είναι η φουσκοτηλέμβος με την οποία προσπάθησαν να προσεγγίσουν διαθαλάσσεις στην Αλεξανδρούπολη 29 άτομα, μεταξύ των οποίων 3 παιδιά και 2 ηλικιωμένοι. Τις πρωινές ώρες, σε περιπολία που διενεργούσαν οι λιμενικοί της Αλεξανδρούπολης με το λιμενικό σκάφος, εντόπισαν στη θαλάσσια περιοχή κοντά στα κόκκινα βράχια τους 29 ανθρώπους μέσα στη φουσκοτηλέμβο. Στη λέμβο, τη μηχανή της οποίας αφαίρεσε ο διακινητής πριν τους εγκαταλείψει, επέβαιναν οι 29 άνθρωποι και σύμφωνα με τις πρώτες πληροφορίες από τον πρόεδρο του Οργανισμού Λιμένος Αλεξανδρούπολης, σχεδόν όλοι είναι υπήκοοι Αφγανιστάν. Υπήρξε μια παράνομη είσοδος μιας φουσκωτής βάρκας με έναν αριθμό μεταναστών, προσφύγων. Όπως ξέρετε, ο Οργανισμός Λιμένα και οι υπηρεσίες που εμπλέκονται εδώ στο ζήτημα των παράνομων μεταναστών και προσφύγων δραστηριοποιήθηκαν. Ήδη οι πρόσφυγες είναι 29 τον αριθμό. Είναι 3 παιδιά, 2 υπερήλικες και οι άλλοι μέσης ηλικίας. Έχουν έρθει στις εγκαταστάσεις του οργανισμού για να γίνει η διαδικασία ταυτοποίησης και περαιτέρω πρόθεσής τους στα κέντρα φύλαξης. Νομίζω ότι η μέγιστη πλειοψηφία, αν όχι όλοι, είναι αφγανικής καταγωγής και περιμένουμε να τελειώσει η ταυτοποίηση για να έχουμε μια εικόνα σαφή για την εθνικότητα και τον τόπο προορισμού τους για να επιληφθούν οι υπηρεσίες στη διαδικασία την παραπέρα, η οποία είναι, όπως ξέρετε, γρήγορη απομάκρυνση από την περιοχή της Θράκης. Είναι προφανές ότι όλοι περιμένουμε το ενδεχόμενο μιας τέτοιας μετακίνησης προσφυγικών ρομ βορειότερα από την περιοχή εισόδου, από τις περιοχές εισόδου που ήταν το προηγούμενο διάστημα, που σημαίνει δηλαδή ενδεχομένως να έχουμε και από το ποτάμι τον Εύρο και από τη θάλασσα ενδεχομένως ένα αυξημένο αριθμό προσφύγων. Η γνώμη μου είναι ότι πρέπει όλα αυτά να γίνονται γρήγορα, έξυπνα και με τον ενδεδειγμένο τρόπο και σύμφωνα με τους κανόνες που η διεθνή κοινότητα αλλά και τα ανθρώπινα δικαιώματα έχουν υιοθετήσει. Νομίζω ότι αν είμαστε γρήγοροι και αποφασιστικοί, δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα στην περιοχή μας. Τα 29 άτομα μεταφέρθηκαν στο λιμάνι, όπου έγινε η ταυτοποίηση των στοιχείων τους και στη συνέχεια θα μεταφερθούν προσωρινά πιθανόν στο φυλάκιο. Ο Οργανισμός Λιμένα συνεχίζει να διατηρεί το TOLL για περιπτώσεις τέτοιες έκτακτης ανάγκης σχετικά με. Βέβαια. Αυτό είναι συμφωνία που έχει γίνει από τους τοπικούς φορείς σε συνεργασία με την πολιτεία, την κεντρική, με το ΓΕΘΑ. Είναι ένας χώρος ο οποίος μπορεί να φιλοξενήσει έναν σοβαρό αριθμό μεταναστών και προσφυγικών ροών γενικά από τη θάλασσα και σε αυτό έχουμε όλη την προετοιμασία με τα υλικά, με τα τρόφιμα, με τον εξοπλισμό, με τα ρούχα για να προσφέρουμε κάθε δυνατή βοήθεια, ιδιαίτερα το χειμώνα που οι συνθήκες θα είναι, καταλαβαίνετε, πολύ χειρότερες από ό,τι είναι σήμερα. Προφανώς το Λιμεναρχείο θα είναι σε επαφή με το κέντρο φύλαξης στο φυλάκιο για να γίνουν οι διαδικασίες. Από ό,τι ξέρω, το αυτοκίνητο της αστυνομίας είναι έτοιμο για να μπορέσει να παραλάβει τους πρόσφυγες για να τους μεταφέρει. Την ακριβή ώρα και τα λοιπά δεν έχω εικόνα, δεν είμαι και αρμόδιος.